Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, αυτή είναι η Björk. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τα διαστήματα 5ης, 6ης, 7ης και 8ης. Για τα διαστήματα 1ης έως 4ης, αλλά και για την τεχνική της αναστροφής μιλήσαμε σε προηγούμενα βίντεο, τα links των οποίων μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή. Ξεκινάμε λοιπόν σήμερα με τα διαστήματα 5ης. Τα διαστήματα 5ης, όπως έχουμε δει, αποτελούν την αναστροφή των διαστημάτων 4ης. Επομένως θα ακολουθήσουμε την ίδια λογική που ακολουθήσαμε και με τα διαστήματα 4ης και δεν θα μετράμε τόνους και ημιτόνια, αλλά θα εφαρμόσουμε τους κανόνες της αναστροφής. Σύμφωνα λοιπόν με τον κανόνα της αναστροφής, μπορούμε να πούμε ότι όλα τα διαστήματα 5ης στη φυσική τους κατάσταση είναι καθαρά εκτός από το Φα, που είναι ουσιαστικά η αναστροφή του τετάρτης αυξημένου Φα-Σι. Επαναλαμβάνω, όλα τα διαστήματα 5ης στη φυσική τους κατάσταση είναι καθαρά εκτός από το Φα που είναι ελαττωμένο. Φυσικά και εδώ ισχύει ότι με τη χρήση αλλοιώσεων μπορούμε να μετατρέψουμε ένα καθαρό διάστημα 5ης είτε σε ελαττωμένο είτε σε αυξημένο. Αρκεί όμως πάντα να θυμόμαστε ότι το ελαττωμένο είναι ένα ημιτόνιο μικρότερο από το καθαρό και το αυξημένο είναι ένα ημιτόνιο μεγαλύτερο από το καθαρό. Διαστήματα 6ης. Τα διαστήματα 6ης αποτελούν την αναστροφή των διαστημάτων 3ης, οπότε και αυτά θα διακρίνονται σε μικρά, μεγάλα, ελαττωμένα ή αυξημένα. Αν για παράδειγμα ένα διάστημα 6ης κατά την αναστροφή του παράγει διάστημα 3ης μικρό, τότε το αρχικό διάστημα 6ης θα είναι 6ης μεγάλο. Διαστήματα 7ης. Τα διαστήματα 7ης αποτελούν την αναστροφή των διαστημάτων Δευτέρας και επομένως θα διακρίνονται και αυτά σε μικρά, μεγάλα, ελαττωμένα ή αυξημένα. Αν για παράδειγμα ένα διάστημα 7ης κατά την αναστροφή του μας δώσει διάστημα Δευτέρας μεγάλο, τότε το αρχικό διάστημα 7ης θα είναι διάστημα 7ης μικρό. Για όσους δυσκολεύονται με την τεχνική της αναστροφής, έχω ακόμα έναν τρόπο να σας δώσω για να αναγνωρίζετε τα διαστήματα 6ης και 7ης. Τα διαστήματα 6ης και 7ης, στη φυσική τους όμως πάντα κατάσταση, είναι μικρά όταν μεταξύ βάσης και κορυφής διέρχονται δύο φυσικά ημιτόνια, ενώ είναι μεγάλα όταν μεταξύ βάσης και κορυφής διέρχεται ένα μόνο φυσικό ημιτόνιο. Τα δύο φυσικά ημιτόνια είναι τα μι φα και σι ντο. Αυτό το ήξερα! Διαστήματα 8ης. Τα διαστήματα 8ης είναι η αναστροφή των διαστημάτων 1ης και επομένως και αυτά διακρίνονται σε καθαρά, ελαττωμένα και αυξημένα. Το 8ης καθαρό είναι η γνωστή μας οκτάβα. Ενώ όπως είδαμε σε προηγούμενο βίντεο, στα 1ης δεν εμφανίζεται η ποιότητα του ελαττωμένου, δηλαδή δεν ορίζεται διάστημα 1ης ελαττωμένο, στα 8ης ορίζεται και είναι αυτό που είναι ένα ημιτόνιο μικρότερο από το καθαρό, δηλαδή ένα ημιτόνιο μικρότερο από την οκτάβα. Για την αναγνώριση όμως των διαστημάτων 8ης δεν χρησιμοποιούμε ποτέ την τεχνική της αναστροφής. Κάτι τέτοιο θα ήταν καταστροφικό. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε, αλλά συγκρίνουμε πάντα το διάστημα με την οκτάβα, δηλαδή το 8ης καθαρό. Και γιατί θα ήταν καταστροφικό δηλαδή? Γιατί αν προσπαθήσεις να αναγνωρίσεις ένα διάστημα 8ης ως αναστροφή 1ης, τότε το αποτέλεσμα θα είναι παραπλανητικό. Για παράδειγμα, έστω το διάστημα 8ης, ντο δίεση. Αυτό το διάστημα είναι σαφώς 8ης αυξημένο, καθώς είναι κατά ένα ημιτόνιο μεγαλύτερο από το 8ης καθαρό, που είναι η οκτάβα. Το ντο δηλαδή. Αν το αναστρέψουμε όμως, θα προκύψει το διάστημα 1ης, ντο δίεση, ντο ανέρεση. Δηλαδή το φυσικό. Αυτό όμως, σύμφωνα με τον ορισμό των διαστημάτων 1ης, είναι διάστημα 1ης αυξημένο. Οπότε, αν εφαρμόσουμε τον κανόνα της αναστροφής, θα υποθέσουμε ότι το αρχικό διάστημα 8ης ήταν 8ης ελαττωμένο. Καταλήγουμε λοιπόν σε λάθος συμπέρασμα. Οπότε, τα 8ης τα συγκρίνουμε πάντα με το 8ης καθαρό, που είναι η οκτάβα. Και ποτέ, μα ποτέ, δεν τα αναστρέφουμε σε 1ης. Και επειδή μ' αρέσει να ονοματίζω τα διάφορα μουσικά φαινόμενα, αυτό θα το ονομάσω το παράδοξο της αναστροφής, το οποίο φυσικά προκύπτει από το γεγονός ότι 1ης ελαττωμένο δεν ορίζεται.
Ωραία, ας δούμε και μερικά παραδείγματα στον πίνακα για το πώς μπορούμε να αναγνωρίσουμε διαστήματα 5ης έως 8ης. Έχω εδώ ένα διάστημα, φα, ντο δίεση. Πρώτα πρέπει να βρούμε το μέγεθός του, σωστά. Φα, σολ, λα, σι, ντο. Άρα είναι πέμπτης. Τώρα πρέπει να δούμε τι είδους πέμπτης θα είναι αυτό. Είπαμε ότι για τα πέμπτης, όλα τα πέμπτη στη φυσική τους κατάσταση είναι καθαρά εκτός από το σι φα που είναι λατωμένο. Αυτό δεν είναι το σι φα, οπότε στη φυσική του κατάσταση το φα, ντο θα είναι πέμπτης καθαρό. Αυτό έχει οξυμένη την κορυφή του κατά ένα ημιτόνιο. Άρα είναι μεγαλύτερο από το καθαρό κατά ένα ημιτόνιο. Άρα θα είναι πέμπτης αυξημένο. Να δούμε ακόμα ένα πέμπτης. Έχουμε το σολ δίεση ρε. Παρατηρείτε ότι τα διαστήματα τα μετράω πάντα από τη βάση προς την κορυφή. Πάμε να δούμε τώρα τι πέμπτης θα είναι. Όπως είπαμε πριν, όλα τα διαστήματα πέμπτης στη φυσική τους κατάσταση, εκτός από το σι φα, είναι καθαρά. Άρα αυτό στη φυσική του κατάσταση θα είναι το σολ ρε. Το σολ ρε είναι πέμπτης καθαρό. Άρα το σολ δίεση ρε που έχει οξυμένη τη βάση κατά ένα ημιτόνιο είναι ένα ημιτόνιο μικρότερο από το καθαρό. Άρα αυτό θα είναι πέμπτης ελαττωμένο. Ας δούμε ακόμα ένα παράδειγμα. Έχουμε το διάστημα μη ντο δίεση. Για να δούμε τι μέγεθος έχει το μη ντο. Μη φα σο λα σι ντο. Είναι διάστημα λοιπόν έκτης. Πάμε τώρα να δούμε τι μέγεθος θα έχει αυτό το έκτης. Τα έκτης είναι αναστροφή των διαστημάτων τρίτης. Άρα το πιο εύκολο είναι να το αναστρέψω, να το αναγνωρίσω ως τρίτης και σύμφωνα με τους κανόνες της αναστροφής να αναγνωρίσω το αρχικό διάστημα έκτης. Άρα αν το μη ντο δίεση το αναστρέψω θα προκύψει το ντο δίεση μη. Ωραία, αυτό είναι τρίτης. Τι τρίτης είναι? Από το ντο δίεση μέχρι το μη έχουμε 1,5 τόνο. Αυτά λοιπόν τα διαστήματα τρίτης που έχουν 1,5 τόνο μεταξύ βάσης και κορυφής είναι τρίτης μικρά. Αφού λοιπόν αυτό είναι τρίτης μικρό, το αρχικό διάστημα έκτης θα είναι έκτης μεγάλο. Ο δεύτερος τρόπος που έχουμε πει ότι μπορούμε να αναγνωρίζουμε ένα διάστημα έκτης ή εβδόμης είναι με το πόσα φυσικά ημιτόνια διέρχονται μεταξύ βάσης και κορυφής, στη φυσική τους κατάσταση, μην το ξεχνάμε. Οπότε ας το αναγνωρίσουμε και με αυτή τη μέθοδο. Από το μη λοιπόν στο ντο, στη φυσική του κατάσταση, πόσα φυσικά ημιτόνια διέρχονται, για να δούμε το μη φα είναι το ένα και το δεύτερο είναι το σι ντο, άρα περνάνε δύο φυσικά ημιτόνια. Άρα το μη ντο θα είναι έκτης μικρό. Το μη ντο δίεση όμως που έχει την κορυφή οξυμένη κατά ένα ημιτόνιο θα είναι έκτης μεγάλο. Οπότε και με τις δύο αυτές διαφορετικές τεχνικές καταλήξαμε στο ίδιο συμπέρασμα. Ας δούμε ακόμα ένα παράδειγμα αναγνώρισης διαστήματος έκτης. Έχουμε το λα φα. Τι είδος είναι αυτό το διάστημα έκτης? Μπορώ να ξεκινήσω με την τεχνική που είδαμε πριν ως δεύτερη, δηλαδή να μετρήσω τα φυσικά ημιτόνια μεταξύ βάσης και κορυφής. Για να δούμε λα, σι, ντο, το ένα φυσικό ημιτόνιο είναι εδώ και το μη φα, οπότε περιλαμβάνει και τα δύο φυσικά ημιτόνια. Άρα αυτό το διάστημα έκτης, αφού είναι στη φυσική του κατάσταση, τότε θα είναι έκτης μικρό. Ας αναγνωρίσουμε όμως το ίδιο διάστημα και με την τεχνική της αναστροφής. Οπότε το λα φα κατά την αναστροφή θα γίνει φα λα. Ας το γράψω έτσι τώρα, δεν έχει καμία σημασία για την αναγνώριση αν είναι ανιών ή κατιών, είναι το ίδιο πράγμα. Οπότε από το φα στο λα είναι τρίτης, από το φα μέχρι το λα έχουμε δύο τόνους, οπότε μας δίνει διάστημα τρίτης μεγάλο. Οπότε, εάν η αναστροφή του είναι τρίτης μεγάλο, τότε σημαίνει ότι το αρχικό διάστημα θα είναι έκτης μικρό, όπως συμπεράναμε το ίδιο και πριν. Ωραία, ας αναγνωρίσουμε ακόμα ένα διάστημα. Έχουμε το σολ φα δίεση. Πάμε πρώτα να βρούμε το μέγεθος. Σολ, λα, σι, ντο, ρε, μη, φα. Άρα είναι εβδόμης. Τώρα θέλουμε να δούμε τι είδους εβδόμης είναι αυτό το διάστημα. Θα ξεκινήσω πρώτα με την τεχνική της αναστροφής. Αν το σολ φα είναι εβδόμης, τότε η αναστροφή του θα είναι το φα δίεση σολ, το οποίο είναι δευτέρας. Έχει μέσα του μόνο ένα ημιτόνιο από το φα δίεση στο σολ, οπότε είναι δευτέρας μικρό. Αν λοιπόν η αναστροφή του είναι δευτέρας μικρό, τότε το αρχικό θα είναι εβδόμης μεγάλο. Ας αναγνωρίσουμε λοιπόν το ίδιο διάστημα με την άλλη τεχνική, μετρώντας τα φυσικά ημιτόνια που διέρχονται μεταξύ βάσης και κορυφής. Πρέπει όμως πάντα στη φυσική κατάσταση το διάστημα να βρίσκεται έτσι.
Οπότε το σολ φα δίεση θα το αναγνωρίσω ως σολ φα. Πόσα φυσικά ημιτόνια διέρχονται από το σολ μέχρι το φα? Σολ λα σι ντο, το σι ντο λοιπόν, και το μη φα που είναι εδώ. Άρα το σολ φα, επειδή διέρχονται 2 φυσικά ημιτόνια, θα είναι 7η μικρό. Όμως το σολ φα δίεση έχει οξυμένη την κορυφή του κατά ένα ημιτόνιο, που σημαίνει ότι το διάστημα από μικρό γίνεται μεγάλο. Άρα αυτό το διάστημα είναι 7η μεγάλο. Yay! Πάμε να αναγνωρίσουμε και ένα διάστημα 8ης. Έχουμε το ντο ύφεση. Τα διαστήματα 8ης είπαμε θα τα συγκρίνουμε πάντα με την οκτάβα, που είναι το 8η στο καθαρό. Ποια είναι η οκτάβα εδώ σε αυτή την περίπτωση? Το ντο. Άρα το ντο ύφεση έχει βαρημένη την κορυφή κατά ένα ημιτόνιο, που σημαίνει ότι το διάστημα είναι μικρότερο από το καθαρό κατά ένα ημιτόνιο. Οπότε αυτό θα είναι 8ης ελαττωμένο. Να δούμε και ένα τελευταίο 8ης, το σολ δίεση. Το σολ που είναι το 8η στο καθαρό, το συγκρίνουμε με το σολ δίεση και βλέπουμε ότι το σολ δίεση έχει οξυμένη την κορυφή κατά ένα ημιτόνιο, που σημαίνει ότι είναι κατά ένα ημιτόνιο μεγαλύτερο από το καθαρό, άρα είναι 8ης αυξημένο. Αυτά. Τι θα λέγατε να βάλετε σε εφαρμογή τα όσα μάθαμε σήμερα για τα διαστήματα 5ης έως 8ης και να αναγνωρίσετε τα παρακάτω διαστήματα. Θα περιμένω με χαρά τις απαντήσεις σας στην περιοχή των comments και μέχρι τότε να θυμάστε πως τα διαστήματα βρίσκονται παντού. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, ακολουθήστε με στα social media, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Από μένα και την Björk, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Έκανα κλακετά, Έκανα κλακετά.